Χριστόφορε, η πρεμιέρα της ομάδας ήρθε με ισοπαλία εκτός έδρας με τον Κούρι. Τώρα υπάρχει το πρώτο εντός έδρας παιχνίδι της χρονιάς απέναντι στην ομάδα της Πύλας. Πώς είναι η ομάδα? Εντάξει, γενικά όλη την προετοιμασία η ομάδα προετοιμάστηκε πολύ καλά. Εντάξει, στο πρώτο παιχνίδι ήταν πρεμιέρα. Σίγουρα το 1-1 δεν μας αφήνει ικανοποιημένους. Στόχος της ομάδας είναι σε κάθε παιχνίδι οι 3 πόντοι. Έτσι και το Σάββατο θα πάμε για την νίκη. Η Πύλα είναι μια ομάδα η οποία ε, είναι από τις υπολογίσιμες ομάδες. Πέρυσι ήταν στο πρώτο γκρουπ. Άρα θεωρώ ότι δεν υπάρχει και γενικά εύκολο παιχνίδι στην κατηγορία. Ναι, σίγουρα δεν υπάρχουν εύκολα παιχνίδια. Πρέπει να είμαστε κάθε εβδομάδα κατάλληλα προετοιμασμένοι. Θα βλέπουμε τον κάθε αντίπαλο ξεχωριστά. Και όπως σας είπα, στόχος μας είναι οι 3 πόντοι. Γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να υπάρξει και όχι μόνο στις πύρες του κόσμου, να στηρίξει και ο κόσμος την προσπάθεια. Είναι μια καλή ευκαιρία το Σάββατο να έρθει εδώ ο κόσμος για να δει την ομάδα, να δει το έργο που γίνεται και να στηρίξει κιόλας. Ναι, σίγουρα γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια και από το Συμβούλιο που είναι δίπλα μας συνεχώς. Ε, η ομάδα γενικά αποτελείται από νεαρούς ποδοσφαιριστές που έχουν φιλοδοξίες και καλούμε με τη σειρά μας τον κόσμο, το θέλουμε δίπλα μας, να έρθουν κοντά, να στηρίξουν την ομάδα και σε αυτό που πιστεύω γίνεται κάτι καλό φέτος στο Χαρτανό. Είναι έδρα το γήπεδο, έτσι, όταν έχει κόσμο είναι έδρα, η αλήθεια είναι το Χάματσο. Ναι, σίγουρα και αυτό που είπαμε είναι ότι στην έδρα μας θέλουμε να είμαστε δυνατοί, χωρίς απώλειες βαθμών. Πώς αισθάνεσαι εσύ, πώς είσαι? Μια χαρά είμαι, θέλω και εγώ να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό για την ομάδα. Γενικά υπάρχουν πολύ καλές συνθήκες εδώ για όλους τους ποδοσφαιριστές. Ε, Άρα βλέπουμε το παιχνίδι με την Ασπής. ναι, τώρα βλέπουμε το παιχνίδι του Σαββάτου και θέλουμε να είμαστε έτοιμοι για να έρθει η νίκη. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε.